Νίκο, καλημέρα, τι κάνεις? Καλημέρα, Μιχαλή. Πώς πάει? Α, πότε θα πας την Τζούλια στην Κούβα? Στην Κούβα θα πάω και θα την αφήσω για 5 χρόνια. Γιατί, για να μου σκιώσει? Δεν το ξέρεις? Όχι, δεν ξέρω. Δεν το ξέρεις? Όχι. Α, στο Facebook, μπες μέσα στο Facebook να το δεις. Τι, για πες μου. Είναι δύο φίλοι και ρωτάει ο ένας τον άλλον, λέει, τι έκανες δώρο, λέει, στη γυναίκα σου, λέει, για τα 5 χρόνια γάμου. Α. Λέει, την πήγα στην Κούβα. Μάλιστα. Και για τα 10, λέει, τι θα τις κάνεις? Θα πάω να τη φέρω πίσω, λέει. Καλό. Ο Μάριος και η Σοφία σας εύχονται χρόνια πολλά για τα γενέθλιά σας, κυρία Ρούλα. Α, ευχαριστώ πάρα πολύ. 95,2 Athens DJ, ο κύριος Μιχάλης. Λοιπόν, ευχαριστώ, καλή σας μέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι κάνετε, πώς είστε, καλά? Καλά, καλά, καλά. Τέλεια, τέλεια. Και λοιπόν, ο Μάριος με ακούει τώρα? Βεβαίως, σας ακούει και ο Μάριος και όλη η Ελλάδα. Και όλη η Ελλάδα. Βεβαίως. Μάριο μου, ευχαριστώ πολύ και να είσαι πάντα ευτυχισμένο με τη γυναίκα σου. Έχετε και να... ό,τι επιθυμείς. Έχετε να κάνετε καμιά δήλωση από τις πολιτικής κατάστασης? Όχι, εγώ δεν ασχολούμαι. Ούτε κανένας ασχολείται, δεν ασχολούνται οι ίδιοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Ρούλα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Γεια σας. Κώστα, εσείς? Ναι, εγώ είμαι. Καλημέρα σας, αγαπητέ. 95,2 Athens DJ. Ο Μιχάλης Τσαουσόπλος από την Αθήνα. Χρόνια πολλά για την χθεσινή γιορτή σας. Να σε χαιρόμαστε. Φιλιά από όλη την οικογένεια. Καλό ταξίδι στην Αγγλία. Δεν έχετε φύγει, πότε θα φύγετε? Θα φύγω σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ, Μιχάλη. Ναι, πού είστε τώρα, είστε ακόμα εδώ στο Ελλάδα? Ακόμα εδώ στην Ελλάδα. Ωραία, λοιπόν. Με τι πετάτε, αγαπητέ? Με British Airways. Oh my god, θα έχετε και τα ωραία τα αυγά. Τα αυγά τα βάζουν πάνω, τα βγάζουν πάνω από την Κέρκυρα, εκεί περίπου, μετά από μισή ώρα, 3/4. Λοιπόν, ναι, ακριβώς. Καλημέρα. Καλό ταξίδι, αγαπητέ. Τι κάνεις, Αθανασία? Να είστε καλά, καλά, μια χαρά. Ο Θοδωρής λέει, σε παρακαλώ τηλεφώνησε να της πεις να μας χαιρόμαστε, λέει, και σε αγαπάει πάρα πολύ ο Θοδωρής. Είδες? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εσύ τι θα του καλημέρα. Κάνεις? Καλημέρα. Έχεις σκεφτεί να του κάνεις κάτι? Κάτι πρέπει να κάνεις εσύ. Κάτι θα κάνω κι εγώ, ναι, βέβαια. Όχι τα γνωστά αυτά, κάτι άλλο, αντιλαμβάνεσαι. Βέβαια, κάτι πρωτότυπο. Έτσι. Φέρε και μια φίλη σου. Εντάξει, καλημέρα σας. Εννοείται. Ευχαριστώ πολύ. Γεια. Άντε πάλι. Θεόδωρε. Καθάρισα. Κάποια στιγμή τον συχάθηκα. Λέω, τι τον θέλω? Τον βαρέθηκες? Ναι, μάλλον τον βαριέμαι σιγά σιγά. Τον βαριέσαι σιγά σιγά. Ναι, σιγά σιγά. Έχω ένα. Δεν του αρέσει. Δεν καλό αυτό. Αν αρχίσει και μας βαριέσαι σιγά σιγά ένα. Όχι, ένα δεν είναι καλό. Δεν μίλησα για σένα. Α, να μην ανησυχώ. Άμα είχα και εγώ δύο βιδιά θα σου έλεγα πως θα με βαρεθεί. Άντε πάλι, βλέπεις. Μέσα στις βαθιές μου σκέψεις, να τους διώξω. Ποιες βαθιές σκέψεις, καλέ? Να σου πω κάτι. Έχεις βαθιά σκέψη? Τρέλα με, ναι. Εδώ πάνω την ξέρουμε τη σκέψη σου ποια είναι. Εδώ απ' έξω. Έχω το iCloud το δικό μου. Μην τρελαπούμε τώρα. Δεν μ' άφησε να ολοκληρώσω όμως. Μέσα στις σκέψεις μου τις βαθιές είναι να μείνουμε εσύ και εγώ μόνοι μας, Μαρία. Νομίζω ότι είναι καλές αυτές οι σκέψεις. Δεν είναι. Διόμα. Οπότε ησυχία. Καλά κάνεις και. Και θα φέρουμε και ένα μπάτλερ να μας φτιάξει τους καφέδες. Α, αυτό είναι τέλειο. Όλοι θα φύγουν από εδώ. Πολύ ωραία. Τι έκανες χθες, λοιπόν? Δεν σου λέω, λοιπόν, σου κατά μούτρα. Και όχι μούτρα με εγώ. Μούτρα. Μούτρα. Είναι άσχημη κατάσταση, συνάδελφε. Έχει υπόψη σου, ναι, ότι την Κυριακή ψηφίζουμε. Ναι, καλέ μου, το πες πριν αυτό. Έτσι, στο λέω, ψηφίζουμε και ψηφίζουμε. Εντάξει, δεν ξέρω τι θα κάνουμε τώρα με τις αυτοδιοικητικές. Ψηφίζουμε για Ευρώπη. Βεβαίως. Για το όνειρο, να μην σταματήσει. Πολύ ωραία. Εντάξει, ναι. Τι έμαθες τα αγγλικά σου και τα μιλάς τόσο απτέστος? Τι έμαθα? Δεν τα χρησιμοποιείς. Τα μιλάς ωραία. Βεβαίως, Μιχάλη, μην τα άμαθα. Για να βγούμε στην Ευρώπη, να βγούμε πιο πέρα, να μιλάμε με τους άλλους. Πώς θα μας καταλαβαίνουν. Εξήγησέ τους. Σε παρακαλώ. Αλέξη, εξήγησέ τους. Tax rates on profits, capital and large fortune fell. In taxation of capital actually demolished furthermore from 1997 to 2007. In order to intimidate. Ας να πάω στο διάλογο. Λέγε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τους άντρες που έχουν μπλε μάτια. Τα καλύτερα. Λοιπόν, στην υγειά μας. Βεβαίως. Τα μάτια λοιπόν αυτών των αντρών αντανακλώνται τα υποκειμενικά σεξουαλικά κίνητρα. Οι εμπειρογνώμονες έχουν καταλήξει ότι οι άντρες με τα μπλε μάτια είναι μεγάλοι τυχοδιώκτες και τους αρέσει να πειραματίζονται. Σε είπε τυχοδιώχτη. Να πειραματίζονται με νέα πράγματα, να κάνουν αλλαγές. Αυτός ο σύντροφος έχει πολύ μεγάλη φαντασία. Τα πάει πάρα πολύ καλά στην κρεβατοκάμαρα και αν είναι να σας κερατώσει γιατί το συνηθίζουν, θα είστε μια ικανοποιημένη κερατωμένη. Άρα χαλάλη του. Μπράβο! Ό,τι χαίρεσαι. Θέλω να βγω, ρε. Εδώ το θέμα είναι η ικανοποίηση του άλλου.
Είμαστε ενταγμένοι στην ικανοποίηση των γυναικών. Ναι! Για τις οποίες ζούμε και αναπνέουμε. Μπράβο! Καλέ σωστά, αγόρι μου! Μία κάθε φορά όμως! Once at a time. Yes, please, yes. Please. Σου αρέσουν τα γλυκά? Ναι, είναι απάντηση, δεν ξέρω εγώ. Ωραία. Η Άντα Λεβιτσάνου Μιχάλη μου, στη Γλυφάδα, μα πας προς τα εκεί, ναι. Άνοιξε ζαχαροπλαστείο. Λέγεται, το ζαχαροπλαστείο, να το ξέρεις, περίμενε που είναι, Παναγία μου. Άντας Little Kitchen. Yes. Φτιάχνει και cupcakes. Φτιάχνει και cupcakes. Δες εδώ πέρα με. Cupcakes, τι είναι τα cupcakes? Τα cupcakes, παιδί μου, τα μικρά κεκάκια. Α, κάνει κεκάκια. Θυμήθηκα πάλι το ανέκδοτο. Που μπήκε η γρία μέσα, λέει, τι είναι αυτά. Λέει, αυτά είναι γαλακτομπούρια. Τα άλλα δίπλα, εντάξει, το έχουμε ξαναπεί. Α, ναι. Λέει, αυτά είναι κοκάκια. Αχ, έτσι φωνάζουν, λέει, τον ανιψιό μου. Α, η Άντα Λεβιτσάνου μου, Μιχάλη μου, τη θυμάσαι που είχε τα πόδια σου επάνω. Όχι, καλέ, δεν ήταν η Άντα. Α, δεν ήταν η Άντα Λεβιτσάνου, ποια ήταν? Η Πινελόπη, να σα πω. Α, η Πινελόπη. Μπερδεύω ποιο έχει κάτσει τα πόδια. Η Άντα. Αφιδιάλα. Γιατί κάθονται πολλέ. Για λέγε. Μιχάλη μου, λέγε τέτοια να μα κλείσει το σπίτι. Λέγε τέτοια. Η αλήθεια πάει πάντα μπροστά μου. Βλέπει ποιο χαλάει το image μου. Βλέπει ποιο χαλάει το image. Γελάνε οι κάφροι. Δύο ξένοι, Μιχάλη μου, από τα παλιά. Ο Χριστός και η Παναγία. Τι είναι αυτό, άπαπα. Χριστέ μου, Χριστέ μου. Η πίστα ξύλο, ρε παιδιά, η Ράνια Θρασκά. Έλα. Τι κάνει. Βρέθηκε, Μιχάλη μου, σε ένα event μαζί με τον Γρηγόρη Αρναούτογλου. Ο Γρηγόρη, πρόσεχε. Έχουμε και τα μαύρα μάτια. Καλά, είναι οι καλύτεροι σύντροφοι αυτοί με τα μαύρα μάτια. Να του έχετε, να του χαίρεστε. Ναι, προσελκύουν την προσοχή των γυναικών και είναι αυτοί που μπορούν να δουν αγάπη και σεξ σαν ένα. Α, ναι, καλά, ναι. Και είναι και πολύ ζηλιάριδες, να ξέρετε. Πρέπει να κερδίσετε την εμπιστοσύνη του. Γλίτσα μου, όταν το συμφορώ στο κύρατο και δεν θα πάρει τίποτα είδηση. Θα είμαι ικανοποιημένη και ερωτωμένη τουλάχιστον. Έτσι, δεν θα καταλάβει τίποτα. Αυτό σημαίνει ότι είσαι μέτρου του είδους. Σε τίποτα. Θα σου φορέσω το κέρατο, δεν θα καταλάβει τίποτα. Θα σου κάνω επισκληρίδιο και δεν θα καταλάβει το κέρατο που θα μπαίνει. Μα τι. Θα φύγει από εκεί, θα πει με κεράτο και δεν το καταλαβα το κέρατα. Θα φύγω και χαρούμενη. Δεν κατάλαβα τίποτα. Ευτυχισμένη, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Τι σημαίνει. Έκτακτο εκλογικό. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Βάλω το κατά να το βλέπω κι εγώ. Ελληνικό κόμμα, Μιχάλη μου, έκανε αφίσα την νικήτρια της Eurovision, Κοντσίτα. Ποιο είναι το ελληνικό κόμμα? Το εθνικό μέτωπο, Μιχάλη μου, χρησιμοποίησε την νικήτρια της Eurovision για την αφίσα του εν ώψη των ευρωεκλογών. Μάλιστα, τέλεια. Τέρμα οι τρίχες, Ευρώπη εθνικιστική. Μάλιστα. Καλά, ας ψηφίσουμε ό,τι θέλουμε. Να ψηφίσουμε ό,τι να δεν ξέρω. Δηλαδή, εσείς ξέρετε ότι θέλετε, δεν σας πιέζω. Όχι, μη μας πιέζει. Πιέζω εγώ κανέναν, ναι. Όχι, δεν πιέζει κανέναν. Ναι. Εμένα προσωπικά όχι. Έτσι, λοιπόν, ως εκ τούτου, το πρώτο που πρέπει είναι να πάμε να ψηφίσουμε. Μην λέμε, θα πάμε να ψηφίσω και δεν πάμε και πάμε για μπάνιο. Πρώτα θα ψηφίσουμε και δεν θα πάμε για μπάνιο. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Αυτό. Αλέξη, πες τους τα, σε παρακαλώ. In taxation of capital, actually, the most. Την ατυχία μου, λέω. Την ατυχία μου φτάνει. Άστο, μωρέ. Τι έχουμε εδώ? Καταρχήν, Μιχάλη μου, ξεκινάω με ένα έκτακτο και όμως συνέβη και αυτό. Τι? Μίκρινα το στήθος μου γιατί δεν μπορούσα να το κουβαλάω. Ω, Παναγία μου. Η Κατερίνα Λάσπα. Στα χέρια το κουβάλαγε. Έτσι, Μιχάλη. Μέχρι εκεί είχε φτάσει. Παιδιά, εντάξει, πραγματικά. Μα εσείς, όταν σου πω κουβάλα μου κάτι, μην με τα χέρια, το κουβαλείς. Ναι, αλλά εντάξει, παιδιά. Κράταγε και πήγαινε. Θέλω να σας πω για τα σημάδια που δείχνουν ότι το πάτε για σχέση. Κορίτσια, υπάρχουν σημάδια που κι ας μη σας έχει πει τίποτα, το πάει για σχέση. Σε πήρανε χαμπάρι. Εμένα. Ποιο πήρα χαμπάρι, ρε παιδιά? Εσένα. Κάτι ακούστηκε. Ποιο είπε αυτό το σε πήρα χαμπάρι? Η φωνή τη συνείδηση. Για λέγε. Η επικοινωνία. Μιλάτε αρκετές φορές μέσα στη μέρα. Ναι. Διατηρείτε μία επαφή. Καταλαβαίνετε αν υπάρχει ενδιαφέρον. Αν μιλάτε αρκετές φορές, είναι πρώτο και βασικό σημάδι. Η συχνότητα με την οποία μένετε στο σπίτι του ή εκείνο στο δικό σα. Επίσης είναι ένα πολύ βασικό σημάδι. Έχει κατσικωθεί. Τρίτον. Είναι χαλαρός μαζί σας και δεν αγχώνεται να δει τους φίλους του και επιδιώκει να περνά περισσότερο χρόνο με σας. Είναι, μας έχει ξεχάσει. Ξέρεις πως, έλα ρε. Θέλω να αρχίσω να τις κάνω μέσω σπίτι μου που έρχεται, θέλω να τις κάνω δολιοφθορές. Γιατί? Να μην ζεσταίνει το θερμοσύφωνο. Ναι.
Για να φύγει. Για να φύγει, ναι. Να πει ότι είναι προβληματικό σπίτι. Θα τη βάλω τα καλλιτικά και θα είναι όλα τελειωμένα. Βάλτα εσύ. Και θα ρίχνει νερό μέσα. Ναι, αλλά θα σου φαίνεται άδειο το σπίτι αν φύγω. Και πούδρα στο πιστολάκι να βάλει. Τι να βάλω? Πούδρα στο πιστολάκι. Για τα μαλλιά. Θα σου βάλω πούδρα στο πιστολάκι. Θα τη σκοτώσει τη γυναίκα. Θα την πλωθεί. Άσπρη θα έχει. Κουπέπε. Μωρό μου δεν ξέρω εγώ γιατί σε αγαπάω τόσο. Ίσως είναι ο τρόπος που ο Θεός με έφτιαξε εκείνη την ημέρα. Μωρό μου δεν ξέρω εγώ γιατί σε αγαπάω τόσο. Καλημέρα. Καλημέρα σας κυρία μου, σας βρήκαμε, ποια είστε? Ποια είμαι? Τι έχουμε, πρόβλημα προσωπικότητας? Ποια είστε, σας ρώτησα, δεν είπα. Πώς σας λένε, καλέ? Ρωτήσατε, η Φανή είμαι. Είμαι κρυδιάρα. Φανή. Φανή, για σοβαρέψου. Σε θέλω να σοβαρό κορίτσι. Πού είσαι, Φανή? Σπίτι μου. Και τι κάνεις σπίτι σου? Τίποτα, ετοιμάζομαι. Για τι πράγμα? Για να πάω στη σχολή. Ποια σχολή? Στο Εγάλιο. Και τι θα μάθεις από εκεί πέρα? Να συντηρώ. Τι να συντηρείς, τη σχέση σου? Αχ, μ' αρέσει αυτό. Τι κάνει? Με τα έργα τέχνη. Θα συντηρεί έργα τέχνη. Άρα θα συντηρεί εμένα. Εκεί θέλαμε να καταλήξουμε, κατάλαβες. Βέβαια, είσαι έργο τέχνη. Αριστούργημα. Ποιο τραγούδισε? Changes. Μπράβο! Όπως... Πάμε Μέγαρο. Μέγαρο μουσικής. Έλα. Βεβαίως, χορό στο Μέγαρο. Ρωμαίοι και Ιουλιέτες, Μιχάλη. Τι είναι αυτό? Θέατρο. Ναι. Βεβαίως. Μια hip-hop εκδοχή της εξπυρικής ιστορίας. Πάρα πολύ ωραία. Μην με κοιτάς έτσι. Γιο στο δεύτερο. Hip-hop. Μιχάλη μου, το hip-hop κατάλαβες το hip-hop. Δεν γίνεται. Και εγώ πήγα και έβαλα τα κλασικά να πούμε. Άκου τι έβαλα. Ρωμαίοι και Ιουλιέτες, Μιχάλη. Μην τρελαθούμε. Να είστε Ρωμαίος. Αλλά... Σε συνεργασία με το Γαλλικό Ινστιτούτο, Μιχάλη μου. Με την υποστήριξη του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν θα έχουμε τίποτα γιο-γιο και τέτοια. Όχι, και με τις φόρμες και τα αυτάκια που κρατάνε τα αυτά τους εδώ πέρα. Τα τραγουδάνε όλοι αυτοί. Δεν ξέρω τι γίνεται εκεί μέσα. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, 5η-22η. Αν νιώσω ότι αρχίζει το Μέγαρο και κάνει διάφορα, θα πω μέσα και θα τα κάνω. Όχι. Γιατί άμα είναι έτσι να πάω κι εγώ 2 σαμπ και 4 ηχεία μεγάλα, να ανεβάσω και ένα μίκτη και να ξέρω τα χώνω. Ρέση Μιχάλη, ωραία πρόθεση. Παίξω εγώ EDM, ξεβιδώσουν τα καθ. Εντάξει, πήγαμε χθες. Κοίταξε, ναι, πήγαμε χθες ως ζευγάρι στη μητέρα σου. Ναι. Και εκεί με τους γονείς κλπ. Που γιόρταζε η μητέρα σου και τσακωθήκαμε τώρα και γίναμε μην πω. Μα και εσύ στη γιορτή της μαμάς μου. Άψε με να κάνω τη δουλειά μου. Ναι, τώρα. Παρακαλώ. Ναι, Τζορτζίνα μου, καλημέρα, τι κάνεις? Καλημέρα. Καλημέρα, 95,2 Athens DJ. Πλάκα κάνεις? Ναι, όχι καθόλου, Τζορτζίνα μου. Τι κάνεις? Εντάξει, είσαι Θεός, καλά είμαι. Τι κάνεις, Τζορτζίνα, είσαι καλά? Λοιπόν, μπράβο, δεν θα σε καθυστερήσω. Θέλω να σου πω το εξής. Καταρχήν ξεκινάω με το εξής. Πρώτα θα σου πω κάτι και μετά θα σου πω κάτι άλλο. Ναι. Στον καναπέ σήμερα θα κοιμηθεί αυτός. Δεν ξέρω τι συγγνώμες ζητάει που χθες. Ναι, όχι. Όχι, στον καναπέ. Θα τον τιμωρήσεις. Βέβαια, δεν το ήθελε. Άκουμε, δεν το ήθελε. Και με πήρε τηλέφωνο, μου λέει, ήμασταν χθες στους γονείς. Ήμασταν, λέει, στις γονείς χθες και τσακωθήκαμε, λέει, με συγχωρείς για μαλακίες. Έτσι μου το είπε. Αυτό το. Αλλά εγώ, λέει, την αγαπάω τη γυναίκα μου. Την αγαπάει, φίλε. Γελάει ο άλλος από πίσω, ε. Λοιπόν, Ερβίν, θα ακούω. Λέει, λοιπόν, την αγαπάω, λέει, τη γυναίκα μου. Και του λέμε, ναι, ζήτα τη συγγνώμη, σε παρακαλώ, γιατί με βλέπω, λέει, στον καναπέ. Όχι, ρε φίλε, στον καναπέ θα κοιμηθεί σήμερα. Καναπέ! Να καταλάβει την αξία μας. Δεν πιστεύω, ούτε εσένα, ούτε του άλλου εκεί μέσα. Τζορτζίνα, εντάξει, τον συγχωρούμε, φαντάζομαι, αλλά στον καναπέ, τον καναπέ. Τώρα εσύ πήγε να του τα φτιάξει και τον βάζει τον άνθρωπο στον καναπέ. Στο κρεβάτι πρέπει να τα βρούνε. Τον αγαπάω πολύ, τον αγαπάω πολύ. Εντάξει τότε, λοιπόν, άντε, κοιμηθείτε μαζί. Κοιμηθείτε μαζί. Το επιτρέπω. Όχι, στο κρεβάτι. Εντάξει. Ωραία. Ξέρετε τη μέρα. Είδες. Να χαμογελάσω. Είδες. Μετά από ένα καυγαδάκι έρχονται, θα έχετε και ερωτικές καταστάσεις σήμερα. Γιατί μετά από, από καυγάδες είναι ωραία αυτά. Εντάξει, Τζορτζίνα, λοιπόν. Εντάξει, Γιάννη, άντε. Ο Γιάννης μου, ναι. Πες του τέτοια, εσύ θα πάρει θάρρος. Λοιπόν, εντάξει, darling. Λοιπόν. Έγινε. Bye bye, τα φτιάξαμε. Είδες. Μπράβο, εσύ, Μιχάλη. Συγκινήθηκα κι εγώ. Μπράβο, είσαι ο γκουρού των ζευγαριών. Τι λες? Είσαι ο γκουρού των ζευγαριών. Κάθε πρωί 7 με 10 καυτό Breakfast FM με τον Μιχάλη στον 95,2 Athens DJ.